Είναι ο αδερφός του εδώ, νομίζουμε, κάποιος εδώ. Ναι. Θα απονεμηθεί, τιμητική. Ένα μυστικό. Από τον πρόεδρο της ΕΑΣ, είμαι εδώ, ο πρόεδρος. Είναι εκπρόσωπος της ΕΑΣ εδώ. Εδώ, εδώ, εδώ. Εδώ. Θα τα απονείμε πρώτα. Κοιτάξτε λίγο εδώ. Απονέμουμε αυτό το αναμνηστικό και αντί άλλων λέξεων μόνο η πατρίς ευγνωμονούσα. Δόξα και τιμή στους ήρωες του λιτοχώρου. Πέσαν για την πατρίδα. Αιωνία η μνήμη. Για τον κουλό Νικόλαο, στην εγγονή του που νομίζω εδώ είναι, στην Κουκάρα Ελένη. Θα θέλαμε και ήταν επιθυμία του επιζώντα να απονέμε αυτό το αναμνηστικό. Δεν πειράζει, είναι σαν να το παίρνει εσύ. Γυρίστε λίγο. Γυρίστε λίγο για τη φωτογραφία. Ναι, το καταλάβατε. Γυρίστε προς τα εκεί. Αν θέλετε, μπορείτε και να μας πείτε δύο λόγια. Νομίζω η σιωπή του είναι ένα μήνυμα στο τι αισθάνεται αυτός ο άνθρωπος σήμερα. Η σιωπή του και μόνο μας δείχνει ποια είναι τα αισθήματά του. Αιωνία του στη μνήμη. 70 χρόνια. Πρώτη φορά τα ακούς. Εγώ έχω 91 χρόνια. Να είσαι καλά. Αυτό είναι δικό σου, να θυμάσαι. Να θυμάσαι και εμάς. Κάνω το κουμπούμι, έρχομαι και βλέπω. Να είσαι καλά. Ένα ευχαριστώ από όλο τον κόσμο που ήρθε για εσάς και σήμερα εδώ. Για το δικό σας κοινό σου ήρθε. Για το δικό σας κοινό σου είναι αυτή η παρουσία του κόσμου εδώ σήμερα. Μετά λέτε μαζί. Λοιπόν. Τι να κάνουμε ξανά. Λίγο πιο κοντά. Λίγο τώρα. Η Ελλάδα σκρόψε. Ύστερα από 15 χρόνια δεν θα υπάρχει Ελλάδα. Θα έρθει άλλος κόσμος εδώ. Με αυτοί οι οποίοι μπλέξαμε εμείς είμαστε όπως ήταν κατοχή με τις Γερμανοί, το ίδιο είναι και τώρα. Μας έχασε την καρδιά περιβόλη. Τι να κάνουμε. Μας έχασε την καρδιά περιβόλη. Ευχαριστούμε. Εμείς θα είμαστε πάλι εδώ όμως τον χρόνο. Και εσύ και εμείς εδώ θα είμαστε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Κάθεσε λίγο στην άκρη να συνεχίσουμε. Για τον κουλό Νικόλο να απονεμηθεί ένα μυστικό στην εγγονή του Κουκάρα Ελένη από τον πρόεδρο της ΦΑΣΑ, ο αντιπρόεδρος της ΦΑΣΑ. Παρακαλώ τον αντιπρόεδρο να το απονείμε. Παραδίδουμε με μεγάλη ευγνωμοσύνη αυτό το θηρεό. Εδώ, κοιτάξτε λίγο. Αυτό το ποίημα το αφιερώνω στον πολυαγαπημένο παππού Λουχείο Γκουλό Νικόλο που σκοτώθηκε στη μάχη του Λιτοφόρου. Ζητώ τη συγγνώμη σας, δυο λεπτάκια είναι. Πάτερ μου, βάλε ευλογητό, τη δέηση να αρχίσεις. 12 είναι οι ψυχές που πρέπει να δέησεις. Η μία από τις 12 είναι του παππού μου, που δεν γνώρισα ποτέ, τον έχω πάντα στο νου μου. Ήταν λογία στο στρατό, θητεία υπηρετούσε. Τραυματισμένο σοβαρά, βοήθεια ζητούσε. Είδε τον Σταύρο τον κουνό και ένιωσε τη χαρά.
Μα αντί να βρει βοήθεια, τον έριξε στην πυρά. Ήταν πρώτος ξάδερφος δυο αδερφών παιδιά. Ας το ακούσουν οι τρανοί και ας το μάθουν τα παιδιά. Δεν τον φωνάζανε Γκουνό, μα καπετάν Χατζάρα. Γιατί έσφαξε τους άμαχους με μίσος και αγριάδα. Έζησε μεγαλώντας μέσα στην οφάνια. Παππού, για σένα εύχομαι εγώ η Ελένη εγγονή σου. Εν σκηνές δικαίωνα να πάβεται για πάντα η ψυχή σου. Κάνανε προσκλητήριο νικρών και ήσουν απών. Και η ψυχή φτερούγιζε και φούναζε παρών. Σκίσατε το αίμα σας και την τελευταία ρανίδα. Για αυτήν που λέγεται Ελλάς, που λέγεται πατρίδα. Εύχομαι ειλικρινά, Θεός να σας βοηθήσει, τέτοιον ανταρτοπόλεμο η χώρα μας να μην ζήσει. Που έγινε το ελιτόχορ της ιστορίας ο φάρος και τους πεσόντες ήρωες, πάσα η γη τάφος. Ζητώ συγγνώμη από όλους σας για την υπομονή σας, μα και οι 12 ψυχές ζητώ την προσευχή σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε. Γι' αυτό που είδατε φέτος στον πίνακα εκεί, που δυστυχώς είναι ακόμα μια πλακέτα και δεν έχει γίνει μνημείο, και εύχομαι να πραγματοποιηθεί αυτό το μνημείο, όπως είπε και ο πρόεδρος. Εκεί θα είδατε κάτω υπάρχει ένα καινούριο όνομα φέτος. Μαζί μας είναι εδώ η δισέγγονη, την οποία θα τιμήσουμε με μια αναμνηστική πλακέτα. Εξέφρασε όμως την επιθυμία που είναι εδώ παρούσα, παρακαλώ αυτή στο βήμα. Αν θες, θα διαβάζω εγώ, θα διαβάζεις εσύ. Είναι για μένα. Κοπέλα, Εντάξει, εντάξει. Η κόλπη Ευαγγελία του Ιωάννη γεννήθηκε 11/7/1887 στο Λιτόχωρο, με καταγωγή από την Ήπειρο. Νυμφεύτηκε με τον Λαλομίχο Ευάγγελο και απέκτησε 3 παιδιά. Την Μαρία, τον Μιχάλη, δίδυμα το 1911 και τον Ευάγγελο το 1918. Το επάγγελμά της ήταν καθαρίστρια, τόσο στο Δημοτικό Σχολείο του χωριού, όσο και στο Σταθμό Χωροφυλακής. Παίρνοντας εντολή από τον τότε διοικητή του σταθμού, Χαντέλη Αμβρόσιο, πήρε μαζί της και την κόρη της Μαρία για να προετοιμάσουν το χώρο όπου θα διέμεινε το μεταβατικό απόσπασμα της χωροφυλακής, δίπλα από το χωροστάτσι και επίσης σημερινή οδού αγνώστου στρατιώτου, όπου και φωνεύτηκε. Ήρθε στο βήμα ήδη η δισέγγονη, η οποία είναι Τριανταφύλλο, Λαλομίχο, Φιλίτσα. Την ευχαριστούμε πολύ. Κοιτάξτε λίγο. Αν θέλετε το βήμα είναι ελεύθερο, μπορείτε να το πείτε αυτό το βήμα. Θα ήθελα ταπεινά να ζητήσω συγγνώμη ως πρόεδρος του συνδέσμου, γιατί η ιστορία έχει αδικήσει που λέω. Βέβαια δεν είχαμε τα στοιχεία, διερευνώντας και ερευνώντας την ιστορία, ταπεινά θέλω οι συγγενείς να δεχτούν τη συγγνώμη μας που μέχρι τώρα δεν μνημονεύεται. Από φέτος και κάθε χρόνο η Ευαγγελία, την Πουλιό δηλαδή, θα μνημονεύεται ως η 13η νεκρή, η ηρωίδα και η εθνομάρτυράς μας. Το λόγο την δισέγγονή της. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτήν την ιδιαίτερη τιμή που μου κάνετε και μου προσφέρετε αυτή την τιμητική πλακέτα στην τιμή της προγειάς μου. Ιδιαίτερα όμως θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο των Αποστράτων Σωμάτων Ασφαλείας, κύριο Δημήτρη Αδαμόπουλο, καθώς μέσω αυτού, στα 71ο μνημόσυνα που έχουν πραγματοποιηθεί υπεραναπαύσεως των πεσόντων πατρίδος, είναι η πρώτη φορά που μνημονεύεται το όνομα της προγειάς μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Θα συνεχίσουμε με το προσκλητήριο νεκρών. Προσκλητήριο των υπέρ της πατρίδος πεσόντων 9 χωροφυλάκων του Σταθμού Χωροφυλακής Λιτοχώρου και 3 στρατιωτών. Χωροφύλαξ Ευαγγελίδης Γιώργιος του Κωνσταντίνου και της Μαρίας, εκ μεσοχώρας Τρικάλων, απών, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Ευαγγελίδης Γιώργιος του Σταύρου και της Ελένης, εκ μεσοχώρας Τρικάλων, απών, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Κλάντζος Γιώργιος του Ιωάννου και της Μαρίας, εκ μεγάλων καλυβίων Τρικάλων, απών, έπεσε υπέρ πατρίδος.
χωροφύλαξ Λιάνκας, Ηλίας, του Χαρίση και της Βασιλικής. Εκ μεγάλο ελευθεροχωρείο Λασόνος. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Μαντάς Θεμιστοκλής του Νικολάου και της Ελένης. Εκ προδρόμου Τρικάλων. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Μίτσου Αναστάσεως του Κωνσταντίνου και της Ευαγγελίας. Εκ πύργο Τρικάλων. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Ξιντάρης Γεώργιος του Νικολάου και της Ευαγγελίας. Εκ μεσοχώρας Τρικάλων. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Πουλιανίτης Νικόλαος του Χρήστου και της Χαρίκλειας. Εκ πυργετού Τρικάλων. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Χωροφύλαξ Σακάς Αριστίδης του Ιωάννου και της Ευαγγελίας. Εκ μεσοχώρας Τρικάλων. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Λοχίας Γκουνός Νικόλαος του Αθανασίου. Εκλεπτοκαριάς Πυρίας. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Λοχίας Τζούκας Νικόλαος του Κωνσταντίνου. Εκλειτοχώρου Πυρίας. Έπεσε υπέρ πατρίδος. Στρατιώτης Μουσκεφτάρας Γεώργιος του Κωνσταντίνου. Εκ κορυφής Ημαθίας. Απόν, έπεσε υπέρ πατρίδος. Λαλουμίχου Κόλπη Ευαγγελία, ετών 59 Εθνομάρτυρας, έπεσε για την πατρίδα. Έχω μία επιθυμία για τους χωροφύλακες Ευαγγελίδης να διαβαστεί ένα ποίημα. Παρακαλώ τον Απαγγέλλοντα να μας το διαβάσει. Απουσιάζει σήμερα από την εκδήλωση ένας δικός μας νομοτρικάλων από τη Μεσοχώρα. Έφυγε πριν από λίγα χρόνια, ήταν γνωστός εδώ πέρα, Βασίλης Ευαγγελίδης, Ευαγγελίδης Παύλα Κούτρας, έτσι ήταν το επώνυμό τους. Στο βιβλίο του, στο οποίο διηγείται τα σκληρά εκείνα τα χρόνια της ζωής του, της οικογένειας του, χωριού του, της περιοχής του, υπάρχει στο τέλος ένα ποίημα το οποίο θα μου επιτρέψετε να σας το απαγγείλω. Βασίλης με το δικό του τρόπο, με την απλή του γλώσσα, άνθρωπος του λαού, έγραψε αυτό το ποίημα για τα παιδιά που έπεσαν στο λιτόχωρο. Τι σκούζεις μαύρε κόρακα και κράζεις και φωνάζεις και μας το λες λυπητερά στις ράχες του Ολύμπου. Μήπως διψάς για αίματα, για ανθρώπινα κεφάλια. Κατέβα από τα ψηλώματα, πέτα στο μέγα ρέμα και στάσου στο λιτόχωρο πάνω από τον Άη Δημήτρη. Να ειδείς κορμιά λεβέντικα πως κοίτονται στο χώμα και το αθώον αίμα τους τρέχει ζεστό ακόμα. Μόνο ρούφιξέ το γρήγορα να μην το πιει το χώμα. Κι αφού πουλί μου το γευτείς και πάρεις τα κουράγια, πέταξε κατά τρίκαλα γύρω στα καμποχώρια, τον πύργο και τον πυργετό, πρόδρομο και καλύβια. Και ψήλωσε προς τα βουνά στην έρμη Μεσοχώρα και κράξε πάλι για να πει στα θλιβερά μαντάτα. Να αναστενάξουν τα βουνά, οι κάμποι να δακρύσουν, να συνεφιάσουν τα άγραφα και η πίνδος να βουρκώσει και ο ασπροπόταμος νερό θολό να κατεβάσει στις Μεσοχώρας τις πλαγιές πουλιά να μην λαλήσουν. Σύρε να πεις στις μάνες τους, να πεις στις αδερφές τους, τα μαύρα να φορέσουν, το μυρολόι να αρχίσουν, γιατί τα δόλια τους παιδιά δεν θα ξαναγυρίσουν. Και πες του γέρο όλη μου, κατάρα να τους δώσει για το κακόνο που κάμαν οι άναντροι κακούργοι.